Αφιέρωση. Για τους ερωτευμένους που παντρεύτηκαν. Για το σπίτι που χτίστηκε. Για τα παιδάκια που μεγάλωσαν. Για τα πλοία που άραξαν. Για τη μάχη που κερδίθηκε. Για τον άσωτο που επέστρεψε. Για όλα όσα τέλειωσαν. Χωρίς ελπίδα πια. Μια μέρα θα γράψω την ιστορία των χρόνων μου. Ένας κήπος μάδικα κομμένα άγουρα ρόδα. Μια θάλασσα που ταξιδεύουν τα πλοία χωρίς προορισμούς. Πρόσωπα σπαταλημένα την εποχή που κατόρθωσαν να αγγίξουν ελαφρά μια συνετά φυλαγμένη πτυχή μας. Ο πόλεμος. Οι δίχτες κοκαλιάσανε κι αυτοί στην ίδια ώρα. Όλα αργούν πολύ να τελειώσουνε το βράδυ. Όσο κι αν τρέχουν γρήγορα οι μέρες και τα χρόνια. Έχει όμως κανείς και τις διασκεδάσεις του. Δεν μπορείς να πεις απόψε λόγου χάρη σε τρία θέατρα πρεμιέρα. Εγώ συλλογίζομαι το γέρο συμβολεογράφο του τελευταίου πατώματος με το σκοτωμένο γιο που δεν τον είδα ούτε και σήμερα. Έχει μήνας να φανεί. Στο λιμάνι τα μπορντέλα παραγεμίσανε από το πλήρωμα των καινούριων αντιτορπιλικών και οι μάρκες πέφτουνε γραμμή. Σιγά σιγά αδειάσανε οι δρόμοι και τα σπίτια, όμως ακόμη κάποιος έμεινε και τρέχει να προφτάσει. Και ρυθμικά χτυπήσανε μια-μια οι ώρες και ανοίξανε πόρτες και παράθυρα με εξαίσιες αποκεφαλισμένες μορφές. Ύστερα ήρθανε τα λάβαρα, οι σημαίες και οι φανφάρες και οι τείχοι γκρεμιστήκανε απ' τις άναρθρες κραυγές. Πτώματα ακέφαλα χορεύανε τρελά και τρέχανε σαν μεθυσμένα όταν βαρούσανε οι καμπάνες. Τότε θυμάσαι που μου λες. Τέλειωσε ο πόλεμος. Όμως ο πόλεμος δεν τέλειωσε ακόμα. Γιατί κανένας πόλεμος δεν τέλειωσε ποτέ. Θυμάσαι που σου έλεγα. Όταν σφυρίζουν τα πλοία, μίζε στο λιμάνι. Μα η μέρα που έφευγε ήταν δικιά μας και δεν θα θέλαμε ποτέ να την αφήσουμε. Ένα μαντίλι πικρό θα χαιρετά την ανία του γυρισμού. Και έβρεχε αλήθεια πολύ. Ήταν έρημη δρόμη. Με μια λεπτή, ακαθόριστη χοινοπολιάτικη γεύση. Κλεισμένα παράθυρα και άνθρωποι τόσο λησμονημένοι. Γιατί μας άφησαν όλοι. Γιατί μας άφησαν όλοι. Για σφίγγα τα χέρια σου. Δεν είχε τίποτα τα λόγω του εκλαβή μου.
Θα φύγουμε κάποτε αθόρυβα και θα πλανηθούμε μες στις πολύβοες πολιτείες και στις έρημες θάλασσες με μιαν επιθυμία φλογισμένη στα χείλια μας. Είναι η αγάπη που γυρέψαμε και μας την αρνήθηκαν. Ξεχνούσε στα δάκρυα τη χαρά και τη μνήμη μας, χαιρετώντας λευκά πανιά πανεμίζονται. Ίσως δε μένει τίποτα άλλο παρά αυτό να θυμόμαστε. Μες στην ψυχή μου σκυρτά το εναγώνιο γιατί. Ρουφώ τον αγέρα της μοναξιάς και της εγκατάληψης. Χτυπώ τους στίχους της υγρής φυλακής μου και δεν προσμένω απάντηση. Κανείς δεν θα αγγίξει την έκταση της στοργής και της θλίψης μου. Κι εσύ περιμένεις ένα γράμμα που δεν έρχεται. Μια μακρινή φωνή γυρνά στη μνήμη σου και σβήνει. Κι ένας καθρέφτης μετράς κυθροπός τη μορφή σου. Τη χαμένη μας άγνοια. Τα χαμένα φτερά. Ζήσαμε πάντα σε υγρές και ανεξερεύνητες παραλίες. Στα σιωπηλά καφενεία με τις ετοιμοθάνατες καρέκλες, τα σούρουπα έρχονται και ξανάρχονται και η θάλασσα είναι ατέλειωτη, με τα θαμπά καράβια που φεύγουν και πλανιούνται στο σκοτάδι. Είναι ωραίο και θλιβερό να θυμάσαι τόσα βράδια, δεμένα μα πέρα στους καπνούς και με δυο κατάμαυρα μάτια. Και ένα χέρι που μάκραινε και χαιρετούσε από το λιμάνι. Πορτ Σάιντ Αλεξάνδρεια στις 20 του Ιούλη. Ζήσαμε εκείνα τα θλιβερά και μονότονα καλοκαίρια κλεισμένοι πίσω από τα σίδερα της θάλασσας, μετρώντας ένα-ένα τα κύματα και τ' άστρα, δοσμένοι στην πικρή μας προσμονή, άγονες μνήμες. Τι σκέφτονται όλα αυτά τα καράβια μες στη νύχτα που χορεύουν δεμένα τόσα χρόνια και δεν γέρασαν, τυλιγμένα από τις φουρτούνες τόσων και τόσων ταξιδιών. Τι θυμούνται τα αναμένα τροπικά δειλινά, τα φώτα που λυγίζουν και βουτάνε στο νερό, τα παιδιά που δεν κοιμούνται και κλαίνε τα βράδια. Πορτ Σάιντ Αλεξάνδρεια στις 20 του Ιούλη.
ήταν τα μάτια της θλιμμένα, σαν τα καλοκαιριάτικα απογέματα, κλεισμένα βαθιά στα μυστικά της θάλασσας, και ένα χέρι μαλακό και λεπτό σαν τη στοργή. Ένα χέρι μαλακό μπορεί να σε τραβήξει τραγουδώντας στις μακρινές πολιτείες. Ζήσαμε πάντα στις υγρές και ανεξερεύνητες παραλίες, με τη μνήμη πληγωμένη από μάτι και ταξίδια, δεμένη πίσω από ένα καράβι που δεν θα γυρίσει, με τους απέραστους καπνούς και τα βραχνά τραγούδια. Πορτσάιθ, Αλεξάνδρεια, στις 20 του Ιούλη. Μια μέρα θα γράψω την ιστορία των χρόνων μου. Ένας κήπος με άδικα κομμένα άγουρα ρόδα. Μια θάλασσα που ταξιδεύουν τα πλοία χωρίς προορισμούς. Πρόσωπα σπαταλημένα την εποχή που κατόρθωσαν να αγγίξουν ελαφρά μια συνετά φυλαγμένη πτυχή μας. Πρόσωπα που ήταν για μας ιστορική τους πληγή. Αυτά θα σου γράψω. Αυτή δεν είναι η δρόμη που γνωρίσαμε. Αλότριο πλήθος έρπει τώρα στις λεωφόρους. Αλλάξαν και των προαστίων οι ονομασίες. Υψώνονται άσυλα στα γήπεδα και στις πλατείες. Ποιος περιμένει την επιστροφή σου? Εδώ οι επίγονοι λιθοβολούν τους ξένους. Θείουν σωμιώματα. Είσαι ένας άγνωστος μες στο άγνωστο εκκλησίασμα. Και από τον άμβονα αφορίζουν τους ξένους. Ρίχνουν στους αλόγουστους κατάρες. Φτάνει πια αυτές οι μέρες που μας κούρασαν τόσο, οδυνηρές παραστάσεις άειλων οραμάτων. Φτάνει πια η γαλάζια αιθρία του Αιγαίου με τα ποίηματα που ταξιδεύουν σαν σήμαντα νησιά για να ξυπνήσουν την ευαισθησία μας. Τα κορίτσια που ερωτεύονται την ίδια τους μορφή στον καθρέφτη και προσμένουν να λυκνήσουν τα αυρά όνειρά τους. Μες στις μεγάλες πολιτείες οι άνθρωποι αγαπούν ορμητικά και πεθαίνουν. Τρέχουν, τα λόγια τους βαραίνουν πρόωρα, οι καρδιές τους σφυροκοπούν σαν το μέταλλο. Μες στα πολύβοα λιμάνια κατέβηκα και γέμισα το στήθος μου ομίχλη στις αποβάθρες που δεν θέλουν να γεράσουν. Κατέβηκα να σου φέρω την αγάπη που τόσο τη ζήτησα και τη γυρεύουμε λαχτάρα. Στα σκοτεινά πλοία που ρίχνουν την άγκυρα, φορτωμένα πελαγίσχες, εικόνες και κάρβουνο, στις χαμηλές κάμαρες των πανύψιων οικοδομών που κρατούν τη φωτιά και το μυστήριο. Και τα ρολόγια χτυπούν ρυθμικά. Δεν έχω καιρό. Μοναδική της αγωνίας μου οπτασία. Στα κατώφια των γκρεμισμένων σπιτιών
νικημένοι στρατιώτες περιμένουν χωρίς ελπίδα το γυρισμό. Στα διακρανία τους πλανιούνται εναγώνιες κραυγές. Η φρίκη της άδικης μάχης σκοτώνει τις εφιαλτικές ώρες. Λέξεις χλωμές συνθέτουν πληγωμένα ελεγεία. Κι εγώ ονειρεύω μια μέρα, πατώντας πάνω στους νεκρούς μου στίχους, να τονίσω με κόκκινα γράμματα νικητήριες άρπιγγες το καινούριο μου τραγούδι. Άρχισε μια σιγανή βροχή. Άρχισε μια σιγανή βροχή αργά προς το βράδυ. Στις πολιτείες ο ουρανός φαίνεται μια απέραντη λασπωμένη πεδιάδα. Κι η βροχή είναι μια καλοσύνη, όσο να πεις, δεν μοιάζει διόλου με το θάνατο. Μπορείς να βαδίζεις κάποτε χωρίς κανένα σκοπό, ή με σκοπό, σου είναι αδιάφορο. Μιαν εποχή μακρινή και νεκρή, σαν μια βία σκισμένη πολυτέλεια. Εγώ συλλογίζομαι πώς και γιατί άραγε μια βροχή μπορεί να σου θυμίζει τόσα πράγματα. Χωρίς αμφιβολία, είναι τόσο ανόητο να τα στοχάζεις όλα αυτά μια τέτοια ώρα. Συλλογίζομαι όμως στις ζεστές χειμωνιάτικες κάμαρες μια αναλιώτικη μυρουδιά, ύστερα από τις 6, με τα κλειστά παραθυρόφυλλα και τα αναμένο φως, ή μια γωνιά δίπλα στο τζάμι σε ένα μεγάλο καφενείο με τις αδιάφορες φωνές. Τα συλλογίζεις όλα αυτά με τον πιο απλούστερο τρόπο. Όλος διόλου παιδιάστηκα. Μπορείς να λησμονείς το κάθε τι. Τι τάχα να γυρεύεις εδώ μια τέτοια ώρα. Έτσι βρέχει λοιπόν μια κίτρινη βροχή χωρίς τέλος. Μια κίτρινη παλιά βροχή τη νύχτα, σαν μαστίγιο. Τη νύχτα εκείνη αρνήθηκα να ακολουθήσω πια. Αρνήθηκα την μοναξιά των λέξεων, των εσκεμμένων συνειρμών, τη λογική του ονείρου. Τη νύχτα εκείνη κάηκε το διανυχτερεύον φαρμακείο. Αποκοιμήθηκε βαθιά ο σκοπός στρατιώτης. Βρέθηκε μέσα στο δρόμο νεκρός ο φτωχός νυχτοφύλακας. Άτιμοι, εσείς δολοφονήσατε τον τελευταίο νυχτοφύλακα. Μιλώ για τα τελευταία σαλπίσματα των κειμένων στρατιωτών, για τα τελευταία κουρέλια από τα γιορτινά μας φορέματα, για τα παιδιά μας που πουλάν τσιγάρα στους διαβάτες. Μιλώ για τα λουλούδια που μαραθήκανε στους τάφους και τα σαπίζει η βροχή, για τα σπίτια που χάσκουνε δίχως παράθυρα σαν κρανία ξεδονδιασμένα, για τα κορίτσια που ζητιανεύουν δείχνοντας τα στήθια της πληγές τους. Μιλώ για τις ξυπόλυτες μάνες που σέρνονται στα χαλάσματα, για τις φλεγόμενες πόλεις, τα σοριασμένα κουφάρια στους δρόμους, τους μαστροπούς ποιητές που τρέμουνε τις νύχτες στα κατώφλια. Μιλώ για τις ατέλειωτες νύχτες όταν το φως λιγοστεύει τα ξημερώματα, για τα φορτωμένα καμιόνια και τους βηματισμούς στις υγρές πλάκες, για τα προάβλια των φυλακών, για το δάκρυ των μελοθανάτων. Thank you.
Μα πιο πολύ μιλώ για τους ψαράδες που αφήσαν τα δίχτυα τους και πήραν τα βήματά του. Και όταν αυτός κουράστηκε, αυτοί δεν ξαποστάσαν. Και όταν αυτός τους πρόδωσε, αυτοί δεν αρνηθήκαν. Και όταν αυτός δοξάστηκε, αυτοί στρέψαν τα μάτια. Και οι σύντροφοι τους φτύνανε και τους σταυρώναν. Και αυτοί, γαλήνοι, το δρόμο παίρνουνε, πάτρι δεν έχει. Χωρίς το βλέμμα τους να σκοτεινιάσει ή να λυγίσει. Όρθιοι και μόνοι, μες στη φοβερή ερημία του πλήθους. Τώρα μιλώ πάλι. Τώρα μιλώ πάλι. Σαν ένας άνθρωπος που γλίτωσε από το λοιμό. Επισκέπτομαι τους φίλους μου. Ξέρω πολλούς που σώθηκαν. Υπάρχει πάντα μια αναχώρηση. Έτσι είχα κάποτε πει. Άλλοτε πάλι μίλησα για μια άγνωστη αρρώστια. Ποιος τα θυμάται? Θεσσαλονίκη, μέρες του 1969 μετά Χριστόν. Συνοδό Αιγύπτου, πρώτη πάροδος δεξιά, τώρα υψώνεται το μέγαρο της Τράπεζας Συναλλαγών, τουριστικά γραφεία και πρακτορία μεταναστεύσεως. Και τα παιδάκια δεν μπορούν πια να παίξουν από τα τόσα τροχοφόρα που περνούν. Άλλωστε, τα παιδιά μεγάλωσαν. Ο καιρός εκείνος πέρασε, που ξέρετε. Τώρα πια δεν γελούν, δεν ψιθυρίζουν μυστικά. Δεν εμπιστεύονται. Όσα επιζήσαν, εννοείται, γιατί ήρθανε βαριές αρρώσεις από τότε. Πλημμύρες, καταποντισμοί, σεισμοί, θωρακισμένοι στρατιώτες. Θυμούνται τα λόγια του πατέρα. Εσύ θα γνωρίσεις καλύτερες μέρες. Δεν έχει τελικά σημασία αν δεν τις γνώρισαν. Λένε το μάθημα ήδη στα παιδιά τους, ελπίζοντας πάντοτε πως κάποτε θα σταματήσει η αλυσίδα. Ίσως στα παιδιά των παιδιών τους ή στα παιδιά των παιδιών των παιδιών τους. Προς το παρόν, στον παλιό δρόμο που λέγαμε, υψώνεται η Τράπεζα Συναλλαγών. Εγώ συναλλάσσομαι, εσύ συναλλάσσεσαι, αυτό συναλλάσσεται. Τουριστικά γραφεία και πρακτορία μεταναστεύσεως. Εμείς μεταναστεύουμε, εσείς μεταναστεύετε, αυτοί μεταναστεύουν. Όπου και να ταξιδέψω, η Ελλάδα με πληγώνει, έλεγε και ο ποιητής. Η Ελλάδα με τα ωραία νησιά, τα ωραία γραφεία, τις ωραίες εκκλησίες. Η Ελλάς των Ελλήνων. Επίλογος. Η στίχη αυτή μπορεί και να είναι η τελευταία. Οι τελευταίοι στους τελευταίους που θα γραφτούν. Γιατί οι μελούμενοι ποιητές δεν ζουνε πια. Αυτοί που θα μιλούσανε πεθάναν όλοι νέοι. Τα θλιβερά τραγούδια τους γεννήκανε πουλιά σε κάποιον άλλον ουρανό που λάμπει ξένος ήλιος. Γεννήκαν άγριοι ποταμοί και τρέχουν στη θάλασσα. Και τα νερά τους δεν μπορείς να ξεχωρίσεις. Στα θλιβερά τραγούδια τους φύτρωσε ένας λωτός να γεννηθούμε στο χυμό του εμείς πιο νέοι.